Αφάντε μονέστο. Όπα. Γεια σου. Θα φάμε. Merci, μανές. Του αμμάσει και μη τη σου του σήμερα για φέντο μου τσουνάρα μου νύφη. Θα φάμε, θα πιούμε και με πορδί θα κοιμηθούμε. Bonsoir. Ναι. Όχι. Μη μιλάς. Μη μιλάς. Να σε βράσω. Συγγνώμη για τη διαγερθέα μου αυτό, σαν να βλέπεις ειδήσεις. Δεν πήγε και το μάτι. Όχι, ξυλάφος. Μπάρμπα, τι έμαθα, παντρεύει συνέχεια. Αν πέρα να το γλεντήσουμε παρεμπούλι. Όχι ψυχούλα μου, αγαθέτου. Βέβαια, ωραία, πώς εμφανίστηκες έτσι μόνο ζωντόβολο. εσύ, όχι ψυχούλα μου, είμαι κουμπάους να τα σέβω να είναι μες στην καπλαδία, θα τους αφήσουνε τα καημένα γουσούζι. Αγιασμίτου, πέρνα, όχι. Και τέλος προχώρα και δίμουνα σε αγαπητές και συμμαθήσει να θείο. Τι βρέσεις, αδελφή. Μας ήρθα βρε μεγαπό, όχι καταστροφή έχω βρει ήδη. Έχεις τον καριό στον πενέξιμο, αυτός κάτι θα σκεφτεί. Να θεί, ναι ποτέ εδώ. Πολύ καλά βρε
Να έρχομαι κι εγώ ένα κλάνο να κάνω. Έκλεισε μαγαζί. Εγώ αγιοργάκι μου. Άι. Βοήθεια. Όχι, τον πετάω. Καριγκιόζη, Χατζατζάρη, να σου πω. Τι. Τέλος. Άντε.